Πώς το στυλ μου με βοήθησε σε μια ιδιαίτερα προκλητική περίοδο της ζωής μου. Story time σήμερα, και η αλήθεια είναι ότι νομίζουμε ότι το στυλ είναι κάτι επιφανειακό και ο τρόπος που ντυνόμαστε. Και σιγά τώρα δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε με το έξω μας, αφού ασχολούμαστε με το μέσα μας. Και πολλές φορές δεν συνειδητοποιούμε ότι ο τρόπος που ντυνόμαστε λέει πάρα πολλά πράγματα για εμάς, πριν απ' όλα σε εμάς και μετά σε όλους τους άλλους. Όταν λοιπόν μας δώσουμε καθημερινά λίγα λεπτά φροντίδας και μας ντύσουμε με τον καλύτερο τρόπο, μπορούμε μέσα από αυτή τη διαδικασία να αντιμετωπίσουμε και να ενισχύσουμε την ψυχολογία μας σε δύσκολες καταστάσεις. Πριν από 3,5 χρόνια, σχεδόν 4 πια, είχα μια ιδιαίτερα προκλητική φάση στη ζωή μου. Και αυτή ήταν η στιγμή που έσπασα την πλάτη μου. Βρέθηκα λοιπόν με ένα κάταγμα στη σπονδυλική στήλη και πίσω από την καρδιά, εδώ σε αυτό το σημείο, το οποίο με έκανε να υποφέρω από πόνους για πολύ καιρό και να χρειάζεται να προσέχω πάρα πολλά πράγματα για σχεδόν 2 χρόνια. Δεν ξέρω αν φαντάζεσαι πώς είναι να ζει κανείς 2 χρόνια με συνεχόμενους πόνους. Καθημερινά, να μην μπορείς να σηκώσεις βάρος, να συνειδητοποιείς πόσες λακκούβες μπορεί να έχουν οι δρόμοι σε κάθε κραδασμό, σε μία διαδρομή ακόμη και 5 λεπτών με το αυτοκίνητο. Ενδεχομένως επίσης να φαντάζεσαι πόσο προκλητικό είναι να ντυθεί κανείς με τρόπο που να νιώθει καλά σε αυτή τη συνθήκη. Αρχικά άλλαξα όλα μου τα σουτιέν προκειμένου να μου είναι πολύ πιο άνετα. Όμως δεν σταμάτησα σε αυτό το χρονικό διάστημα να φροντίζω καθημερινά τον εαυτό μου, να ντύνομαι με τον καλύτερο τρόπο και να νιώθω η καλύτερη εκδοχή μου, πιστεύοντας πραγματικά ότι θα γίνω καλά. Και έτσι κάθε μέρα ντυνόμουν με τρόπο που να μην με κουράζει και να μην μου ενισχύει τον πόνο, αλλά την ίδια στιγμή με τρόπο που να νιώθω πιο φωτεινή, πιο όμορφη, πιο λαμπερή, θέλοντας να κάνω ένα projection στο πώς πραγματικά θα είμαι όταν θα τελειώσει αυτή η ιστορία. Και όντως έτσι έγινε. Δεν είμαι καθόλου σίγουρη αν θα το είχα αντιμετωπίσει με τον ίδιο τρόπο, αν δεν έκανα κάτι τέτοιο. Αν δεν χρησιμοποιούσα αυτό το καθημερινό ritual του να ντυθώ, να βαφτώ, να χτενιστώ, με τρόπο που να με ενδυναμώνει. Γι' αυτό λοιπόν, σκέψου και εσύ πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το εργαλείο της εικόνας σου, πώς μπορείς να ντύνεσαι με τρόπο που να σου δίνει δύναμη κάθε μέρα. Ό,τι και αν ζεις, ό,τι και αν περνάς. Είναι μερικά λεπτά αυτοφροντίδας και αυτοεκτίμησης στη ζωή σου. Σε φιλώ.